Σύμφωνα με τον Πλούταρχο, ο διάσημος Αθηναίος ρήτορας Δημόσθενης ξυριζόταν μια πλευρά του κεφαλιού του για να αποφεύγει την πειρασμό να βγει έξω. Έκανε τον εαυτό του τόσο ντροπιασμένο, ώστε να μην εμφανίζεται δημόσια μέχρι να ολοκληρώσει τη δουλειά του. Η λογική ήταν απλή. Με το μισό κεφάλι του φαλακρό, θα ένιωθε πολύ ντροπιασμένος να κοινωνικοποιηθεί και θα αναγκαζόταν να μείνει μέσα και να επικεντρωθεί στη μελέτη. Τότε ο Δημόκριτος είχε χλευαστεί για τη αδύναμη φωνή του, την άχαρη παράδοση και ακόμη και για ένα εμπόδιο λόγου. Αλλά αρνήθηκε να του επιτρέψει να τον ορίσει. Αντίθετα, δεσμεύτηκε να μεταμορφώσει τον εαυτό του σε έναν μεγάλο ομιλητή. Για να ξεπεράσει τα ελαττώματά του, ο Δημοσθένης εκπαιδεύονταν αιμονικά. Πρακτικάριζε ομιλίες με βότσαλα στο στόμα του για να βελτιώσει την καθαρότητά του. Ανέφερε στίχους τρέχοντας ή φωνάζοντας ενάντια στα συντριπτικά κύματα για να ενισχύσει τη φωνή του. Ακόμα και έχτισε ένα μικρό υπόγειο γραφείο μελέτης για να απομονωθεί από τις διακοπές. Η πειθαρχία του τον μετέτρεψε σε έναν από τους πιο σεβαστούς ρήτορες της Αθήνας. Ο Δημοσθένης έγινε ζωντανό αποδεικτικό στοιχείο ότι η επιμονή μπορούσε να νικήσει το φυσικό μειονέκτημα. Η ιστορία του έχει εμπνεύσει γενιές ομιλητών. Η ιστορία τον θυμάται όχι ως τον άνδρα που μιλούσε με δυσκολία, αλλά ως τη φωνή μιας πόλης που αρνήθηκε να σωπάσει. Ξέρεις, το ταξίδι της ανάπτυξης μιας επιχείρησης συχνά μοιάζει με μια ανηφορική μάχη, πολύ όπως η ιστορία του αρχαίου Αθηναίου ρήτορα, Δημοσθένη. Τώρα, ίσως σκέφτεστε τι σχέση έχει ένας αρχαίος ρήτορας με τη σύγχρονη επιχείρησή μου. Πολλά στην πραγματικότητα. Όπως ο Δημόκριτος, ίσως αντιμετωπίζετε προκλήσεις, ίσως προσπαθείτε να προσεγγίσετε νέους πελάτες, νιώθετε καταβεβλημένοι από το μάρκετινγκ ή απλά προσπαθείτε να απελευθερωθείτε από την καθημερινή ρουτίνα. Πολλοί επιχειρηματίες εξακολουθούν να χρησιμοποιούν βασικά εργαλεία, ίσως δοκιμάζουν το ChatGPT, αλλά δεν αξιοποιούν πραγματικά το τεράστιο δυναμικό της τεχνητής νοημοσύνης για την απλοποίηση των λειτουργιών και την προώθηση της ανάπτυξης. Εκεί έρχονται οι συστάσεις μου και η δύναμη της στην ένα. Όπως ο Δημοσθένης χρησιμοποίησε καινοτόμες και λίγο υπερβολικές μεθόδους για να ξεπεράσει τους περιορισμούς του, έτσι και εσείς μπορείτε να χρησιμοποιήσετε προηγμένα εργαλεία τεν-ένα για να μην αυτοματοποιήσετε κουραστικές εργασίες, να προσωποποιήσετε τις αλληλεπιδράσεις με τους πελάτες, να αναλύσετε τάσεις της αγοράς και να δημιουργήσετε ελκυστικό περιεχόμενο που θα προσελκύσει τους ιδανικούς σας πελάτες. Μιλάμε για έξυπνες, αποδοτικές στρατηγικές που σας επιτρέπουν να εργάζεστε πιο έξυπνα, όχι πιο σκληρά, ελευθερώνοντας τον πολύτιμο χρόνο σας, ενώ τα έσοδά σας συνεχίζουν να αυξάνονται. Η εμπειρία μου στη δημιουργία εκατομμυρίων προβολών για πελάτες δεν αφορά μόνο έξυπνα κόλπα. Αφορά την κατανόηση του πώς να αξιοποιήσετε την τεχνολογία και τις στρατηγικές γνώσεις για να δημιουργήσετε αυθεντική σύνδεση και αξία. Και όλα βασίζονται σε πρακτικές, εύκολες στην εφαρμογή στρατηγικές που βρίσκουν ανταπόκριση σε επιχειρηματίες όπως εσείς. Θέλω να μιλήσω σε εσάς, τον αφοσιωμένο επιχειρηματία, για κάτι πραγματικά μεταμορφωτικό. Εκμετάλλευση της τεχνολογίας για να αυξήσετε τα έσοδά σας χωρίς να φορτωθείτε με περισσότερη εργασία. Δεν μιλάω απλώς θεωρητικά εδώ. Μόνο τον περασμένο μήνα βοήθησα τους πελάτες μου να συγκεντρώσουν έναν εκπληκτικό 13,2 εκατομμύρια προβολές σε διάφορα κοινωνικά μέσα. Φανταστείτε τι θα μπορούσε να κάνει μια τέτοια εμβέλεια για την επιχείρησή σας. Και το καλύτερο μέρος, είμαι εδώ για να σας δείξω πώς να το κάνετε δωρεάν, βοηθώντας σας να προσελκύσετε περισσότερους πιθανούς πελάτες και τελικά να βάλετε περισσότερα χρήματα στην τσέπη σας. Έτσι κάντε κλικ στην εγγραφή και στην παρακολούθηση και θα λάβετε μια ειδοποίηση όταν θα δημοσιεύσω αυτά τα δωρεάν μαθήματα. Έτσι, αν είστε έτοιμοι να προχωρήσετε πέρα από τα βασικά και να μεταμορφώσετε πραγματικά την επιχείρησή σας, αγκαλιάζοντας τη δύναμη της Τικένσκια και τις αποδεδειγμένες στρατηγικές μου, τότε αυτό είναι για εσάς. Μην αφήνετε την επιχείρησή σας να ορίζεται από τις τρέχουσες προκλήσεις της. Αντίθετα, δεσμευτείτε σε ένα μέλλον όπου η τεχνολογία ενδυναμώνει την ανάπτυξή σας, όπως ο Δημόκριτος δεσμεύτηκε για την κυριαρχία του. Αν βρήκατε αυτό το βίντεο χρήσιμο και εμπνευστικό, κάντε μου μια μεγάλη χάρη. Αποθηκεύστε αυτό το βίντεο, ώστε να μπορείτε να επιστρέψετε σε αυτές τις ιδέες και πιο σημαντικό, μοιραστείτε το με έναν συνάδελφο επιχειρηματία, που μπορεί να αισθάνεται κολλημένος ή απλώς να αρχίζει να εξερευνά τη δύναμη της θεμαμάκας πέρα από τα βασικά εργαλεία. Ας βοηθήσουμε περισσότερους ιδιοκτήτες επιχειρήσεων να ευημερήσουν
Για περισσότερες πολύτιμες γνώσεις, πρακτικές συμβουλές και για να ακολουθήσετε το ταξίδι μου, θυμηθείτε να ελέγξετε τα hashtags. David Utopian, David Utopia News και Plenty David Facts, Merch. Ας χτίσουμε ένα πιο ευημερούν μέλλον για την επιχείρησή σας, μαζί.